Νίκος εδώ και Άγγελος εδώ. σήμερα θα σας δείξω αυτό που σας είχα υποσχεθεί στο προηγούμενο βίντεο. Είναι τα μεγάλα τα κουτιά της σειράς Μπιχλοπαρέας. Το δικό μου λέγεται γρανιτομηχανή και του αδερφού μου του Άγγελου λέγεται κατάστημα. Είναι ένα κατάστημα. Η δικιά μου η γρανιτομηχανή είχε μέσα αυτά τα δύο τα πάρα πολύ όμορφα μπιχλοπλάσματα που είναι μια γρανίτα λεμόνι, γρανίτα με γεύση λεμόνι και γρανίτα με γεύση φράουλα. Εσύ Άγγελε τι είχες στο κατάστημά σου? Κοίτα εδώ μπροστά. Είχες ένα hot dog. Να το δείξω? Όχι, να το δείξω. Το hot dog. Είχε και ένα milkshake. Και είχα. Βασικά είναι μια κονσέρβα. Θα το δείξω? Ή θα το δείξεις? Θα το δείξω εγώ αυτό που είναι κάτω. Θα το δείξω? Δεν πειράζει. Λίγο κόμπηκε από κάτω. Ναι, και είναι μια κόκκινη κονσέρβα. Και τώρα θα σας δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, θες να αρχίσεις πρώτος ή να αρχίσω εγώ? Να αρχίσεις εσύ. Λοιπόν, εντάξει. Το δικό μου το μηχάνημα, ακούστε πώς δουλεύει. Έχουμε τρία πράγματα να κάνουμε. Το πρώτο είναι, βάζουμε ένα μπιχλοπλάσμα. Αυτό δεν είναι μπιχλοπλάσμα, είναι γρανίτα. Δεν είναι μπιχλοπλάσμα, είναι όμορφο πλάσμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, εγώ το ξεχωρίζω από όλα τα άλλα. Και με αυτόν εδώ το μουχλό τον πατάμε και μετά τον αφήνουμε και το ξέρετε, ούπα. Και πρέπει να βάλουμε τη γρανίτα εδώ μέσα. Ας πούμε ότι την έχουμε βάλει, τώρα την έχουμε βάλει. Θέλουμε να φτιάξουμε μια γρανίτα. Καθίστε. Βάζουμε το ποτηράκι και γίνεται μια ωραία γρανίτα. Κοιτάξτε το δικό μου. Το δικό μου έχεις αυτό, το βάζεις εδώ μέσα και βγαίνει η δουλειά και πάει στον δρόμο. Να το δείξω? Ναι. Λοιπόν, ακούστε, εδώ μέσα έχει ένα καπάκι και βάζουμε, ποιο το βάλουμε μέσα, βάζουμε αυτό. Κοιτάξτε τι έχει όμως από πίσω. Αυτό. Κάτε εδώ. Έχει από πίσω τον υπόνομο και μπορεί να βγει το μπιχλοπλάσμα και να μην μας βρωμίσει το κατάστημά μας. Και εδώ υπάρχει το ωραίο ταμείο που υπάρχει και σε αυτό το ταμείο ένα επίσης. Να δείτε ότι τι μπορώ να κάνω στο ταμείο. Να δείτε. Εντάξει. Στο ταμείο έχεις αυτήν που κολλάει την τσίχλα σου. Ναι. Και πατάς το υπολογιστή και πετάγεται. Ναι. Ας πούμε, ένας άνθρωπος πήγε να πάρει κάτι. Το βάζει στο ταμείο το πράγμα του, μετά ακουμπάει λίγο τον υπολογιστή και του φεύγει και μετά πρέπει να... και μετά το κοιτάει και λέει «Καλά, πού πήγε η κονσέρβα μου?» Κοίτα. Και του αδερφού μου θα σας δείξω το τελευταίο πράγμα που μπορεί να κάνει. Είναι εδώ πέρα στον φούρνο μυκροκυμάτων. Βάζουμε μέσα στον φούρνο μυκροκυμάτων ένα μπιχλοπλάσμα, πατάμε εδώ και εξαφανίζεται. Που πάει στον φούρνο να καεί. Τι να σε αυτό να βάλεις που πάρεις και να το δείξω. Α, ναι. Υπάρχει και αυτό εδώ πέρα το ψυγιάκι Και να σε που είναι όπως τα περίπτερα με τα παγωτά. Αυτός ο καράς θα σας δείξουμε πώς μπορούμε να παίξουμε. Κάποιους τρόπους που ανακαλύψαμε τώρα εγώ με τον αδερφό μου. Ο καθένας... Κοιτάξτε, μπορείτε να βάλετε εδώ πέρα και εδώ πέρα. Κοίτα. Κοιτάξτε, βάζουμε ένα στο ταμείο, κοιτάξτε. Αυτό και μάλλον πέφτει δεν και έξω, δεν θυμάμαι. Κοίτα.
έφυγε. Το τυχερό μου που το βάζω πάντα είναι αυτή εδώ πέρα η βάφλα. Βάφλα, πίτα, δεν θυμάμαι. Όλα πέφτουνε, τι έχουνε πάθει. Αυτό πήγε να μπει, ήτανε, ακούμπησε εδώ δοκάρι. Ήταν αυτό. Αυτή δεν ξέρω, μέσα και Μέχρι τώρα δεν έχουμε βάλει κανένα. Γαλάτατη. Αυτό ήταν το μοναδικό που δεν έπεσε, το γάλα. Παύλε, μην τα πετάς. Τώρα, εδώ υπάρχει η κατάψυξη και θα τα παγώσουμε. Και να θυμάστε ότι κάποια μπορούν να αλλάξουν χρώμα άμα τα βάλετε στην κατάψυξη. Βγάζουμε αυτό εδώ πέρα το χάρτινο και βάζουμε στη θέση του δικά μας σκουπιδοπαρέα να παγώσουμε. Και όταν Ποιος έξιζε? Τι ποιος? Ποιος έξα τη πατάτα? Ποια πατάτα καλά? Την πατάτα που ήταν δύο πατάτες. Δεν ξέρω. Ποιος την έξα? Πατάτα που... Αυτό ήταν να μπει με τη μία. Ακούμπησε εδώ και έπεσε. Ούτε ένα. Ή αυτό πήγε μακριά. Έχει πέσει μέχρι τώρα κανένα, μόνο ένα. Πολύ μακριά. Κοιτάξτε ρε. Παιδιά, αυτό τώρα που έπεσε έμεινε όρθιο, σαν τον Battle Flip. Ας πούμε, το ξέφτηκε και έμεινε όρθιο. Έτσι ακριβώς, όρθιο. Όρθιο δεν έμεινε? Ναι. Αχ, Παναγία μου, πότε θα το βάλω? Αυτό πήγε σαν κόπαλα. Και ένα άλλο έχει πέσει εκεί, κάτω από τώρα πώς λέγεται δυστυχώς. Πήρα. Το cupcake ήτανε. Και έχει μείνει κι αυτό. Το βάλαμε! Yes! Yes! Το βάλαμε! Τώρα πήραμε επιτέλους μια γρανίτα. Το βάλαμε. Ήτανε το κουλουπίδι. Φίλε μου, το Βάλαμε το κουλουπίδι. θες να πιούμε μια γρανίτα στην υγειά μας? Ναι! Βάλε εδώ πέρα τη γρανίτα σου. Πού είχε γρανίτα? Όχι, όχι. Να φτιάξω τη γρανίτα βασικά. Δεν φτιάξα και εσύ φίλε φτιάξε την γρανίτα σου. Εσύ την έχεις. Να τη φτιάξεις. πιούμε τη γρανίτα Μα μας. να φτιάξεις. Ποια? Τη Την γρανίτα. γρανίτα. Δεν έχει. Έλα να πιούμε. Τσιν τσιν. Κάτσε. Δεν είπαμε τσιν τσιν. Τσιν τσιν. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Δεν είμαστε στην υγειά μου. Θέλεις τώρα να παίξουμε με τα καφάσια? Ναι! Λοιπόν, πώς θες να τα στήσουμε, σε πύργο ή σε πυραμίδα? Σε πύργο. Γιατί θέλω να είναι σαν σκαφάσια και να είναι έτσι. Και να είναι έτσι. Έτσι ο πύργος. Κατάλαβα. Έτσι ο πύργος. Να είναι ένα όρθιο εκεί και να είναι έτσι. Κάτσε κάτω καλέ. Κάτω, κάτω. Έτσι, όπου... Αυτό λίγο... Όχι από πάνω έτσι. Πύλαγο να είναι. Έτσι. Ναι, έτσι, όχι άλλο. Από πάνω πρέπει να βάλεις το ένα. Ένα εδώ πάνω. Ένα εδώ πάνω. Ένα εδώ πέρα. Ένα εδώ πέρα. Ένα και εδώ πέρα. Ίσα ίσα έχουν κάτσει. Ίσα ίσα. Μπορούμε εύκολα να τα ρίξουμε. Και αυτό δώσε να το βάλω. Ναι, μπορούμε εύκολα να τα Το ρίξουμε. βάλω. Λοιπόν, πάρε ένα στο χέρι σου. Και με το ένα, με το δύο. Όχι, από εδώ. Από εδώ. Από εδώ πέρα για να το κάνουμε πιο εύκολο. Ένα, δύο.
ξεχωριστά, Άγγελε. 3 σε σένα και 3 σε μένα. Ναι. Εδώ τα δικά σου. Α, εντάξει, εμένα. Βάλτε λίγο εδώ, βάλε πάνω και θα βάλω και εγώ εδώ. Βάλε Ένα εσείς μόνο, ένα μόνο. να βάλουμε πολλά για να... Εγώ τα βάλω μόνο ένα. Εντάξει, εγώ τα βάλω έτσι. Βάλε και άλλο ένα. Εντάξει, εγώ είμαι έτοιμος. Παίρνω την πρώτη βολή στο χέρι μου. Πάρε και εσύ. Πάρε και εσύ μια βολή. 1, 2, 3. Πέσαμε με τη μία. Πάμε πάλι. Πρέπει να ρίξουμε και τα καφάσια. Αυτό ήταν άστοχο. Ένα κρύφτηκε πίσω από το καφάσι. Πρέπει να το νικήσουμε.